Καλημέρα. Παγκόσμια ημέρα Tai Chi και Qigong 2025. Σε ένα πολύ όμορφο τοπίο εδώ στη φύση, στις υπαίθριες εγκαταστάσεις του ξενοδοχείου Αγριάννη στην Ξάνθη. Μαζευτήκαμε σήμερα για να γιορτάσουμε αυτή την παγκόσμια συνάντηση όλων όσων αγαπάνε τις τέχνες αυτές, οι οποίες μας χαρίζουν μια ποιότητα ζωής, μια διαφορετική ματιά στο σύγχρονο κόσμο, όπου οι ανάγκες μας για αναψυχή, για χαλάρωση, για συγκέντρωση, για άσκηση του νου και του σώματος είναι επιτακτικές. Πάνω από 80 έθνη σε όλο τον κόσμο συμμετέχουν σε αυτό το project του παγκόσμιου μετασχηματισμού, της μεταμόρφωσης. Είμαστε μαζεμένοι εδώ, σε αυτό το χώρο, συνδεδεμένοι με τη φύση, με το στοιχείο του νερού δίπλα στο ποτάμι, και θα απολαύσουμε την άσκησή μας.